Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον σύνδεσμο «και». Μία λέξη που χρησιμοποιούμε πολύ συχνά και στον προφορικό και στον γραπτό λόγο. Θα δούμε πώς και πότε χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη, πότε αντί για το «και» χρησιμοποιούμε τη λεξούλα «κι» και φυσικά θα μάθουμε τις πιο δημοφιλείς φράσεις και ευχές με αυτόν τον σύνδεσμο. Γι' αυτό μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε τα επόμενα μαθήματα και ας αρχίσουμε. Θα ξεκινήσουμε από τα εύκολα. Πότε χρησιμοποιούμε το και πότε το «κι». Όταν το πρώτο γράμμα της επόμενης λέξης είναι σύμφωνο, χρησιμοποιούμε πάντα το «και». Αγόρασα ένα παντελόνι και μια μπλούζα. Πήγα στη Θεσσαλονίκη και στη Χαλκιδική. Όμως, όταν το πρώτο γράμμα της επόμενης λέξης είναι φωνήεν, τότε χρησιμοποιούμε το «κι». Εγώ και εσύ. Του τηλεφώνησα και αμέσως ήρθε. Εδώ θέλω να προσέξετε κάτι. Όταν γράφουμε ένα επίσημο γράμμα, mail, και γενικά στον επίσημο γραπτό λόγο, χρησιμοποιούμε πάντα το «και». Ακόμη και όταν μετά από αυτό έχουμε μια λέξη που αρχίζει από φωνήεν. Και ας περάσουμε τώρα στον τρόπο χρήσης αυτού του συνδέσμου. Όπως ίσως να γνωρίζετε ήδη, χρησιμοποιούμε τον σύνδεσμο «και» για να ενώσουμε δύο προτάσεις, δύο ρήματα, δύο ουσιαστικά, δύο επίθετα ή δύο αντωνυμίες. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Ο Γιώργος βλέπει τηλεόραση και ο Πέτρος διαβάζει εφημερίδα. Εδώ ο σύνδεσμος «και» ενώνει δύο προτάσεις. Τι κάνεις μετά? Ντύνομαι και βάφομαι. Εδώ ενώνει δύο ρήματα. Γνώρισα μια όμορφη και ευγενική κοπέλα. Εδώ έχουμε δύο επίθετα. Αγόρασα μακαρόνια και γάλα. Ο σύνδεσμος ενώνει δύο ουσιαστικά που είναι στην ίδια πτώση. Να θυμάστε ότι αυτός ο σύνδεσμος ενώνει πάντα δύο όμοια πράγματα. Δηλαδή δύο επίθετα, δύο ουσιαστικά, δύο αντωνυμίες που είναι στην ίδια πτώση ή δύο ίδιες προτάσεις, δηλαδή δύο κύριες προτάσεις ή δύο δευτερεύουσες προτάσεις. Όταν έχουμε πολλά ουσιαστικά, χωρίζουμε τα πρώτα με κόμμα και ανάμεσα στο πρώτο-τελευταίο και το τελευταίο χρησιμοποιούμε τον σύνδεσμο «και». Αγόρασα γάλα, χυμό, κρέας και ψάρια. Πάμε τώρα να μάθουμε τη χρήση του «και» που μπερδεύει αρκετούς μαθητές. Κάποιες φορές όταν θέλουμε να δώσουμε έμφαση και στα δύο μέρη που ενώνει ο σύνδεσμος, δεν χρησιμοποιούμε το «και» μόνο ανάμεσά τους, δηλαδή πριν από το δεύτερο μέρος, αλλά και πριν από το πρώτο. Θα καταλάβετε αμέσως τι εννοώ. Συνάντησα τον Γιώργο και τον Κώστα. Ο σύνδεσμος τώρα είναι ανάμεσα στα δύο ουσιαστικά, δηλαδή πριν από το δεύτερο ουσιαστικό.
Αν τον χρησιμοποιήσω και πριν από το πρώτο ουσιαστικό, θα τονίσω ότι συνάντησα και τους δύο. Συνάντησα και τον Γιώργο και τον Κώστα. Είναι αυτό που στα αγγλικά θα λέγαμε I met both George and Κώστας. Ο Δημήτρης είναι όμορφος και έξυπνος. Όμως, όταν λέω ότι ο Δημήτρης είναι και όμορφος και έξυπνος, τονίζω ότι έχει και τις δύο αυτές ιδιότητες. Για να δούμε πάλι. Ο Δημήτρης είναι όμορφος και έξυπνος. Δημήτρης is handsome and clever. Όμως, ο Δημήτρης είναι και όμορφος και έξυπνος, σημαίνει Δημήτρης is both handsome and clever. Θέλεις παγωτό ή πατατάκια? Και τα δύο. Δηλαδή, θέλω και παγωτό και πατατάκια. Σου τηλεφώνησε ο Πάνος ή ο Άκης? Και οι δύο. Δηλαδή, μου τηλεφώνησαν και ο Παναγιώτης και ο Άκης. Κάλεσες στο πάρτι σου τη Δέσποινα ή τη Δήμητρα? Και τις δύο. Δηλαδή, κάλεσα στο πάρτι μου και τη Δέσποινα και τη Δήμητρα. Όταν ο σύνδεσμος «και» δεν ενώνει δύο όμοιους όρους, αλλά βρίσκεται πριν από ένα ουσιαστικό ή πριν από μία αντωνυμία, χρησιμοποιείται ως επίσης. Πήγα πέρσι στην Ελλάδα. Κι εγώ. Πήγα και στην Ιταλία. Η Δήμητρα άκουσε στις ειδήσεις ότι θα χιονίσει και η μαμά μου το άκουσε. Πολύ συχνά χρησιμοποιούμε τον σύνδεσμο «και» μαζί με άλλες λεξούλες και δημιουργούμε μία φράση που έχει διαφορετική σημασία. Για παράδειγμα, λέμε «εδώ και», που σημαίνει «since». Εδώ και έναν μήνα δεν κοιμάμαι καλά τα βράδια. Μαθαίνω ελληνικά εδώ και 4 μήνες. Έως και σημαίνει μέχρι. Διάβασα έως και το δεύτερο κεφάλαιο και μετά βαρέθηκα και σταμάτησα. Δηλαδή, διάβασα μέχρι το δεύτερο κεφάλαιο και μετά βαρέθηκα και σταμάτησα. Το κατάστημα θα είναι ανοιχτό έως και τις 9 το βράδυ. Δηλαδή, το κατάστημα θα είναι ανοιχτό μέχρι τις 9 το βράδυ. Αν και σημαίνει μολονότι. Αν και ήμουν άρρωστη, πήγα στο πάρτι. Δηλαδή, μολονότι ήμουν άρρωστη, πήγα στο πάρτι. Αν και διάβασα πολλές ώρες, δεν έγραψα καλά στο διαγώνισμα. Μολονότι διάβασα πολλές ώρες, δεν έγραψα καλά στο διαγώνισμα. Μια άλλη φράση που χρησιμοποιούμε συνέχεια στον προφορικό ανεπίσημο λόγο είναι η φράση «και» σημαίνει «so what». Έγραψα πολύ καλά στο διαγώνισμα, όμως έκανα ένα μικρό λάθος. Και με αυτή τη φράση θέλουμε να δείξουμε στον συνομιλητή μας ότι δεν έγινε κάτι πολύ σοβαρό. Θέλουμε να του πούμε «δεν πειράζει». Άλλες φράσεις με την ίδια σημασία
που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αντί για το «εκε» είναι «και λοιπόν» ή «και τι πειράζει» και «τι έγινε». Τέλος, πολλές φορές χρησιμοποιούμε τον σύνδεσμο «και» σε ευχές που λέμε σε συγκεκριμένες στιγμές. Όταν είσαι ανήπαντρος και πηγαίνεις σε έναν γάμο, όλοι σου λένε «και στα δικά σου». Σου εύχονται δηλαδή να παντρευτείς κι εσύ. Μια άλλη ευχή που λέμε συνήθως τα Χριστούγεννα ή γενικά όταν κάτι καλό που μπορεί να επαναληφθεί συμβαίνει, λέμε «και του χρόνου». Δηλαδή ευχόμαστε να είμαστε καλά για να το κάνουμε και την επόμενη χρονιά. Για παράδειγμα, όταν τα παιδιά την παραμονή των Χριστουγέννων ή την παραμονή της Πρωτοχρονιάς λένε τα κάλαντα, εύχονται στους ιδιοκτήτες των σπιτιών που πηγαίνουν ή οι ιδιοκτήτες εύχονται στα παιδιά και του χρόνου. Να είμαστε δηλαδή υγιείς για να το επαναλάβουμε και την επόμενη χρονιά. Μία ακόμη ευχή που χρησιμοποιούμε πολύ συχνά και αν έχετε φίλους από την Ελλάδα θα την έχετε ακούσει σίγουρα είναι «και μη χειρότερα». Τη χρησιμοποιούμε όταν ακούμε κάτι πολύ άσχημο και ευχόμαστε τα πράγματα να μην γίνουν χειρότερα. Για παράδειγμα, το 2021 έγιναν στην Ελλάδα 17 γυναικοκτονίες και μη χειρότερα. Το ποσοστό της ανεργίας αυξάνεται, οι μισθοί μειώνονται και οι τιμές των προϊόντων ανεβαίνουν. Και μη χειρότερα, να εύχεσαι δηλαδή να μην γίνουν τα πράγματα χειρότερα. Αυτό ήταν το σημερινό μάθημα. Εάν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου. Θα τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια σας!